Yo! Yo! Editing tricks! Μ' αρέσει και η πλευρά. Θα μου δάμε. Hello! Girls vs. Boys Part 2. Σας είπαμε στο Facebook να γράψετε comments girls να υποστηρίζουν girls and boys να υποστηρίζουν boys. And you wrote a lot of shit. Αλήθεια. Let's go. Girls are more clever and we have humor. Πρώτο comment γράφουν μαλακίες οι γυναίκες. Γιατί μαλακίες? Επειδή οι πρώτοι 50 κομικοί στον κόσμο είναι άντρες. Ναι, αλλά οι γυναίκες είναι πιο έξυπνες. Einstein. Τα αγόρια είναι καλύτερα γιατί γαμούν δεν γαμούνται. Μην το λες. Για τα αγόρια λέμε, όχι για τους μπούστιδες, Εύα. Βασικά, αν δεν υπήρχαν εμείς οι γυναίκες, θα σου έλεγα τι θα γαμούσατε. Χριστίνα, αν η γιαγιά μου είχε αρτσίθκι, ήταν έναν παππούς. Εγώ έχω, αλλά είμαι. What? Αν δεν υπήρχαν οι γυναίκες, να ήσασταν γκέι. Θα είχαμε γυναίκες, θα ήμασταν γκέι, θα είχαμε προβλήματα. Τα αγόρια είναι καλύτερα για ένα μόνο λόγο, γιατί δεν έχουν περίοδο. Blood. Εσύ δεν έχεις blood μέσα σου. Ναι, αλλά όχι έξω. Που χτυπάς ευκαινή. Όταν λένε κάτι τα αγόρια το εννοούν, π.χ. φύγε, δεν σε θέλω άλλο. Ενώ τα κορίτσια λένε κάτι και δεν το εννοούν, π.χ. όταν λένε φύγε, εννοούν μείνε, όταν λένε δεν σ' αγαπώ, εννοούν σ' αγαπώ. Όντως, πολλές φορές λαλείτε κάτι που δεν το εννοείτε. Ας πούμε, να αγαπάτε κάποιον και λαλείτε σ' αγαπώ. Ναι, που τα νευρά μας, ας πούμε. Γιατί το κάνετε? Γιατί εσείς δεν κάνετε έτσι. Ναι, αλλά συγχύζετε μας. Λαλείτε μας φύγετε και φεύγουμε και μετά κλαίτε επειδή εφύγαμε. Που είστε βλάκες. Fucking women. Γιατί ο Θεός έφτιαξε πρώτα τον Αδάμ και μετά την Εύα, πρώτα τα πειράματα και μετά τα θαύματα. Πρώτα πετάς τη μαλακία και μετά το σκέφτεσαι. Τα κορίτσια έχουν τον τρόπο να κάνουν τα αγόρια ό,τι θέλουν. Και χαίρεσαι. Φυσικά. Επιδέξιος χειρισμός. Τα αγόρια είναι καλύτερα γιατί από όλη τους τη ζωή περνάνε με μια π***α ανάμεσα στα πόδια τους, ενώ τα κορίτσια με πολλές. Όχι ουλές. Ούλες! Όχι. Όχι ούλες. Όχι. Οι πιο πολλές. One J. Άτε, φύε. Φύε! Girls want money. Boys want love. No. Girl want love. Boys want sex. Boobs for the win! Boobs. Τα αγόρια δεν βάφονται για να έχουν ωραία βάτσα, ενώ τα κορίτσια βάζουν 100 κιλά make-up για να έχουν ωραία βάτσα. Who run the world? Girls. Who run the world? Girls. Who run the world? Έγραψε η Girls. Χριστίνα Κολιανδρή. We run the world. Girls. All the world leaders are men. Men rule. The end. Είπε ο Γιώργος. Έγραψα εγώ. Who run the world? Boys. Girls. Boys. Girls. Boys. Girls. Να ακούσεις το τραγούδι της Beyoncé. I still Beyoncé. Fucking women. Κατουράμε πιο εύκολα και παντού. Και εμείς αν θέλαμε να κατουρούσαμε όπου θέλαμε παντού. Απλά είμαστε σάγλες σαν εσάς. Next. Bros before hoes. Unless the hoes have no clothes. Girls are forever. Boys are whatever. Έμπηξες μου την. When boys fight, they are friends again 5 minutes later, but when girls fight, they hate each other forever. Right? Ναι. Ας σου κάνουμε τις κοπελούες. Κορί, φας το σάντουιτς μου! Φας το σάντουιτς μου, κορί! Παλαβή! Γεια. Γεια. Φτάνει. Μόνον και μόνον που το γεγονός ότι τα αγόρια κάθε νύχτα... Αγόρια! Φύε. Αγόρια! Φύε. Αγόρια! Πάτε κάθε 3 και λίγο με άλλοι. Εμείς άμα πηγαίναμε με άλλον κάθε 3 και λίγο θα μας λέγατε πουτάνες. Άρα, men are better.
Girls are sensitive and emotional and no man should break our hearts. Μαλαγίες. Ξέρεις ότι βγήκε έρευνα που λέει ότι οι άντρες είναι πιο ευαίσθητοι, απλά οι γυναίκες κλαίνε πιο εύκολα. Άρα λαλείς μαλαγίες πάλι, όπως όλοι. Εσύ που λαλείς μαλαγίες. Όλο μαλαγίες γράφουν οι γυναίκες που κάτω. Γιατί ποτέ κλαίτε. Απλά κλαίτε πιο εύκολα. Εμείς νευριάζουμε, φακούμε τείχους. Εσείς Δώσε κλαίτε. είναι ευρική, όχι ευαίσθητη. Πλήγωσε με ο Αντώνης. Και σε το σφαντώ. Δεν ξέρω. Γιατί άμα θωρούμε τις κοπελούες με το μαγιό εν λαλούν τίποτε και άμα τις ζεις κατά λάθος με το σούτι φωνάζουν. Ναι. Άμα τις ζεις με τα εσώρουχα είναι έτσι και με το μαγιό είσαστε έτσι ας πούμε. Ποια είναι η διαφορά. Εν ξέρετε καν. Girls are like oxygen. You can't live without them. Ha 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 ha. Χαχαχα. Εν το ξανάκουσα τούτο. Χολέι. All boys care about is body parts on the outside. We care about body parts on the inside. What? We care about body parts on the inside. Το σηκώτη μέσα. Τα χάει καρδιά Την σου. καρδιά κάνει function καλά. Sorry, Chloe, καταλάβαμε τι θέλεις να πεις. Φύε ρε! Φύε! Σκατένει! Οι γυναίκες ζουν περισσότερα χρόνια από τους άντρες και είναι πιο όριμες στο μυαλό σε σχέση με τα αγόρια. Και μην ξεχνάτε τη φράση πίσω από ένα δυναμικό άντρα κρύβεται πάντα μια δυναμική γυναίκα. Δεν είναι τυχαίο. Πάντως ο Άινστάιν χώρισε με τη γυναίκα του. Κάτι ήξερε. Ναι, αλλά ξαπαντρευτήκε. Ναι, αλλά ξαναχώρισε. Να ξαναπαντρευτεί. Από πέρα. Χωρίς τη μάνα σας δεν θα είχατε γεννηθεί. Γυναίκες ενωμένες δυνατές. Ούτε χωρίς το σπέρμα μας ήταν να γεννηθείτε. You know, sex. Οι γυναίκες τραβούν όλους τους πόνους και οι άντρες θεωρούνται οι δυνατοί. Συμφωνώ. Τίποτε να αντέχετε εσείς. Εμείς ούλα τραβούμε τα ούλα και αντέχουμε. Εσείς στέλια άχρηστοι. Άχρηστοι. Άντρες. Ναι. Άντρες μας. Τα αγόρια είναι καλύτερα γιατί μπορούμε να ζούμε μόνοι μας, ενώ τα κορίτσια δεν μπορούν να ανοίξουν ούτε ένα βαζάκι με μαρμελάδα γιατί θα σπάσουν καλά νύχη. Οι γυναίκες φτιάχνουν τη μαρμελάδα. Τα κορίτσια είναι καλύτερα γιατί τα αγόρια είναι χειρότερα. Wow, απερίγραπτη λογική μιας γυναίκας. Μπράβο. Τα αγόρια μέχρι τα 5 οριμάζουν, μετά απλά ψηλώνουν. Τι? We can fake orgasm. Ακριβώς πόσο οι πουλες είσαστε αντί να το παραδέχεστε ότι δεν μπορείτε να τελειώνετε, κάνετε το fake. Και να κλαίτε μετά. Ψεύτισες. Πε ας πούμε, δεν μπορώ να τελειώσω, πρέπει να κάνετε τέλειωσα. Είναι το ψεύτικο, γιατί? Γιατί Μαριάννα, γιατί? Η γυναίκα είναι σαν τα μαθηματικά, θέλει πράξεις. Φίλε, εγώ νομίζω σαν τους καθηγητές, στα αρτσίκια μας να μου λαλούν. Οι γυναίκες είναι γάτες, ενώ οι άντρες σκυλάκια. Ξέρεις ότι οι έρευνες λαλούν ότι τα σκυλάκια είναι πιο έξυπνα από τις γάτες? Κανείς με τις έρευνες σου. Κάτσες πάνω μόνη. Η γάτα είναι πιο έξυπνη από το Κάτσες σκύλο. πάνω μόνη. Τα αγόρια θα κάνουν κάτι που θα μας πειράξει. Εμείς θα θυμώσουμε και αυτοί δεν θα έχουν καταλάβει καν ότι είμαστε θυμωμένες σε την επόμενη εβδομάδα. Ακριβώς, κάπως έτσι. Να μου έχεις. Τίποτε. Πες μου. Τίποτε. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Ναι, είπα σου, άις με. Οκ. Καλά να καταλάβεις ότι είναι βίρασα από την παλαβή. Σε ρώτησα τώρα αν έχεις κάτι. Καταλαβείς. Γιατί μου λαλείς ναι? Πόσο βλάκας Πες παίζει μου να ναι, είσαι. έχω κάτι. Πόσο βλάκας παίζει να είσαι με το καταλάβες. Κατάλαβα το, ρώτουνε και λαλείς μου όχι. Δεν τα ρωτάς αφού ξέρεις. Γιατί νομίζετε υπάρχει μέρα γυναίκας και όχι μέρα άντρα? Sorry, αλλά υπάρχει μέρα άντρα, απλά δεν το κάνουμε θέμα σαν εσάς. Άντε, πότε Μέρα είναι μέρα άντρα? γυναίκας. Δεν υπάρχει. ξέρουμε γιατί δεν το κάνουμε θέμα. Κάμε το κάνουμε το Google. θέμα? Google it! Girls have boobies, μπορούν να κάνουν τα πάντα με αυτά. Φύε. Φύε. Βαρέθηκα σε. Χριστίνα, πού πάει, σκυράζομαι για το σπίτι. Ρε βλάκα! Girls have boobies, μπορούν να κάνουν τα πάντα με αυτά. LOL. Δωρεάν είσοδος. World peace. We can solve world peace with our boobs. Girls complain all the damn time about everything, whereas boys are more chill and cool. Chill and cool. Σίγουρα είσαι cool έτσι. Chill and cool. Αν δεν ήταν οι κορούες, τα αγόρια ήταν να ήταν έναν τίποτα. Με φαΐν, με μπάνιο, με ρούχα, τίποτα. Ας πούμε σκεφτείτε το, ούτε καν ήταν να υπήρχα στη ζωή. Fuck! Όπως είπα,
chill and cool. Ρε παιδιά, όλο βλακίες λάλετε, αφού ένας δεν αντέχει χωρίς τον άλλον. Κούκου, logic. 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 Κούκου, logic. Logic. Logic, κούκου. Hello. Hello, logic. Logic. Boobs. Again. Boobs. Boobs. Boys can masturbate. Και νομίζεις ότι τα κορίτσια αν μπορούν. Είσαι 9 χρονών. Έχει αποδειχθεί ότι οι γυναίκες μπορούν να κάνουν πάνω από 2 πράγματα ταυτόχρονα, ενώ οι άντρες όχι. So girls are better. Ναι, να μιλάτε και να αναπνέετε. Girls have feelings, unlikely boys. Εμείς ξέρουμε καλύτερα αγγλικά. Unlikely girls. Boys are afraid to have a fight, but bitch fights are the best. Πρώτα απ' όλα, boys aren't afraid to have a fight, αλλά όντως, bitch fights are funny. Ξανά κάνεις bitch fight. Όχι, μόνο μου πούνες. Άρα bitch fight. It's a fight between two bitches. Εν κάτι εντελώς διαφορετικό. Κάποτε έχουν δίκιο τα κοπελούθκια, κάποτε οι κοπελούες, κάποτε οι μαλάκες είναι τα κοπελούθκια, κάποτε οι μαλακισμένες είμαστε εμείς. Ένα λεπτό να κάνω edit το comment σου. Θκιάβας το τώρα. Έχουν δίκιο τα κοπελούθκια, οι μαλακισμένες είμαστε εμείς. Editing! We the bosses! Bitch, I'm a boss. I'm a boss. Bitch, I'm a boss. I'm a boss. I play the shots. I call the calls. We in the bitch. Τώρα μιλάτε, ξακλάνετε. Οι κορές είναι καλύτερες, είναι πιο ικάνες. Η Στέλλα με τον ρομαντισμό της. Τα κορίτσια και ο λόγος είναι απλός. Με ένα μας μόνο νεύμα μπορούμε να σας έχουμε να μας χαζεύετε για ώρες. Και τούτο θυμίσω ότι είπε στο τελευταίο Q&A, τα κορίτσια κάνουν καλύτερες ερωτήσεις. Σιγά μεν είπα έτσι πράγμα. Οι ερωτήσεις που τις γυναίκες είναι οι πιο λογικές. Οι άντρες, επειδή το γεννητικό όργανο των αντρών σηκώνεται για να κάτσουν οι κυρίες. Λένε ότι τα κορίτσια σε κάποια θέματα είναι πιο όρημα από τα αγόρια. Συμφωνώ, είμαστε λίγο πιο σοβαρές. Νομίζεις ότι η ζωή είναι πιο ωραία άμα είσαι συνέχεια σοβαρή? Εν τσι είπαν ότι είμαστε συνέχεια σοβαρά, απλά είμαστε λίγο πιο σοβαρές που σας. Και η ζωή είναι Όχι πιο ωραία πάντα. όταν είσαστε σοβαρές. Καλοπερνούμε παραπάνω από τις γυναίκες γιατί δεν είμαστε τόσο σοβαροί. Εντάξει. Είστε μανορίμοι. Γιατί... Fuck you! Γιατί τα αγόρια μαθαίνουν μια κοπελούα που εφατσιμένη μαζί τους εν της διούς σημασίαν και άμα σταματήσει να το θέλει κολλάτσινος. Είναι οι γυναίκες που κάνουν έτσι. Όχι, εσείς. Ας πούμε μπορεί να θέλω έναν και να ξέρει εκείνος ότι θέλω τον και μου διασημασίαν και παίζει τον έξυπνα. Οι γυναίκες μας γράφουν. Θέλει με τούτη. Άμα δω γυναίκα που μου αρέσει συλλογράφει με. Και μετά με. πάω σε άλλον, μετά εκείνος κολλάζει και μου σημασίαν και θέλει με. Ναι, παραδέχτου το. Ρε, ακόμα και ο Θεός αγόρι είναι. Όντως. Τα παραπάνω αγόρια εκμεταλλεύκονται τις κορούες σαν κούκλες, δίνουν-τες και παίζουν μαζί τους, αλλά κανένας δεν σκέφτεται ότι ο πραγματικός άντρας εμπαίζει με κούκλες. Δραματικές, δε πόσο δραματικές είσαστε ρε. Δίνουν-τες. Τα αγόρια δεν παίζουν με κούκλες. Δράμα. Ποιος άντρας δίνει μια γυναίκα? Τα κορίτσια είναι πιο πονηρά και έξυπνα από τα αγόρια και βέβαια αν δεν υπήρχαν τα κορίτσια, ποιος θα καθαρίζει το αχούρι των αγοριών? Ακριβώς. Ποιος τα καθαρίζει? Η γυναίκα. Δηλαδή αν δεν υπήρχαμε εμείς, δεν μπορούσε να κάνετε. Και να πεθάνετε μες στη βρονιά. Αν δεν υπήρχατε, να ήταν να τα βρονιά. καθαρίζουμε. Αλλά αφού υπάρχετε, καθαρίστε τα. Α, έτσι, Girls are stupid. We must hit them. μεν τολμήσεις. Ο άντρας είναι το θεμέλιο του σπιτιού. Είναι πιο πάνω από τη γυναίκα. Είναι και γαμιάς. Ρε. Τι? Θκιάβας το comment. Οκ. Σωστός. Τώρα εχάλασες τα. Τι πράγμα ρε. 3J. Τα κορίτσια στο σεξ απλά χοροπηδάνε, ενώ τα αγόρια κάνουν όλη τη δουλειά. Και ικανοποιούμαστε παραπάνω θέμας. Όντως. Girls can easily handle difficult situations. Oh really? Tell me how you handle a cockroach while you're home alone. Ένας άντρας έφτιαξε τον υπολογιστή. Ναι, οι Ada Lovelace ήταν οι πρώτοι που έκαναν τους αλγόριθμους και μετά χρησιμοποιήθηκαν για υπολογιστή. Νομίζω ότι δεν ξέρω. Η γυναίκα έκαμε το κομπιούτερ. Ναι.
Κάνει comments, no more. Ποιος είναι ο νικητής? Κοντσίτα. Είχα σκοπό στο τέλος να πω ότι τα αγόρια και τα κορίτσια είναι το ίδιο πράγμα όπως το περασμένο βίντεο, αλλά νομίζω ότι φανερώνει ότι τα αγόρια είναι καλύτερα. Σίγουρα είναι καλύτερα τα αγόρια, είμαστε καλύτερες εμείς. Φάνηκε ότι είμαστε καλύτεροι. Φάνηκε ότι εμείς είμαστε καλύτεροι. Ας πούμε, είμαστε πιο έξυπνοι, είμαστε πιο αστεί, είμαστε μουσικά πιο αναπτυγμένοι, είμαστε πιο αστεί, είμαστε πιο δυνατοί, εμείς κάνουμε τα αυτογύνα. Θέλετε μας για τα λεφτά μας, θέλουμε παραπάνω λεφτά. Δεν είμαστε ανώριμοι, είσαστε μπαλαβές. Χρησιμοποιάτε τα σεξια, τα πάντα και τα μπούτσας και τα... Εσείς είστε μαλακοί, μόνο σεξ θέλετε εσείς. Εν και φταίνε, εμείς μες στο αίμα μας. Εσείς φταίτε. Εμείς σκέφτομαι απλά. Whatever. Κοπελούθια να χρηστά είμαστε καλύτερες από εμάς. Όχι, είσαι πουλάκας. Είμαστε καλύτερες που εσάς. Με έχετε υπόθεση είναι στα κοπελούθια. Μουρμουρούγκωμα, μουρμουράτε συνέχεια. Τα comments ήταν παραπάνω κοπελούες, όπως σκέφτομαι εσείς. Δεν υποστηρίξω τον εαυτό σας, δεν υποστηρίζετε τον εαυτό σας. Whatever, κάμετε vote, είναι αγορά η κορίτσια. Γιατί όχι? Επειδή τα κοπελούθια θεωρούσε παραπάνω από κοπελούες. So να κεφτείτε εσείς που τα vote, θα κάνουμε. Δραματικές. Απλά κεφτούν εμείς Ένα λεπτό, εντάξει, είμαι και εγώ γυναίκα, είμαστε καλύτερες, γυναίκες ενωμένες, μπλα μπλα, μην κάνετε vote γιατί θεωρούν παραπάνω κοπελούθια τον Τούντζεϊ, εντάξει, μην κάνετε vote. Εντάξει, girls win. Ναι, girls win. Καούλη. Πρώτα τα πειράματα. Εδώ. Ραπ. Πάντο τούτο. Ρε, πιες μου κοπελούι μου. Φύγε κόρη μου. Πιες μου τον Αντώνη μου. Κόρη, έφας το σάντουιτς μου.